Στο νούμερο 1, κυρίες και κύριοι, ο Μιχάλης Χατζηγιάννης. Ο οποίος να είναι καλό άνθρωπος, αυτός ο τραγουδιστής κτλ. Όπου σε μια συνέντευξη κλείθηκε να απαντήσει για διάφορα πράγματα και παρατηρήσαμε κάτι, θα το παρατηρήσετε κι εσείς. Είναι εύκολο να το παρατηρήσετε. Ναι, είναι εύκολο να το παρατηρήσετε, δεν είναι μόνο δικιά μας η παρατήρηση. Το γίνεις μπαμπάς. Εγώ σε έγραψα τις επιθυμίες μου, αλλά και την. Το θέλει όλη η Ελλάδα αυτό. Θα κάνεις βουτιά στο κενό δηλαδή για τη ΖΕΤΑ. Έχεις κάνει βουτιά στο κενό για τη ΖΕΤΑ. Δεν χρειάζεται ακόμη. Δεν χρειάζεται ακόμα. Έχουμε πορεία μπροστά μας. Το πας και για γάμο. Το σκέφτομαι. Θα της έκανες πρόταση γάμου της ΖΕΤΑς με τραγούδι. Είναι το δυνατό μου σημείο να μην το χρησιμοποιήσω. Έχουμε στην επόμενη συνέντευξη να έχουμε να πούμε κάτι γιατί τα εξάτλησε σε όλα τα. Θα έχουμε να πούμε το φίλο του παιδιού. Κοιτάξτε και παράπονο. Άμα το κάνω πότε στα 40, θα το κάνω. Άργησα. Το σημαντικό θα είναι να πάνε να αγοράσει το ελληνικό. Πού ξέρεις. Λες, αγαπάς πολύ, Και μετά από αυτό, κυρίες και κύριοι, δεν μπορέσαμε να μείνουμε με σταυρωμένα τα χέρια. Καταλαβαίνετε, είναι πρόβλημα αυτό το οποίο διέχουμε. Οπότε σας παρουσιάζουμε το νέο best of του Μιχάλη Χατζηγιάννη. Μιχάλης Χατζηγιάννης Best of. Το νέο CD του αγαπημένου καλλιτέχνη με ρεμίξ μεγάλων του επιτυχιών. Τραγούδια που δεν χορταίνεις να ακούς. Εμείς οι δυο σαν ένα. Εμείς οι δυο σαν ένα. Ανάποδα. Όταν εσύ θα με σφίγε. Όλα ή τίποτα. Πάρε με, δώσε με, ξέχασε με. Πάρε με, κράτα με, άφησε με. Αγάπα με, φίλα με, μίσησε με. Όλα ή τίποτα μαζί σου. Χέρια ψηλά. Χέρια ψηλά. Μιχάλης Χατζηγιάννης Best of. Κυκλοφόρησε. Μην το χάσετε. Η Χριστίνα.